Τελικά η φωτιά, παρά τους ισχυρούς ανέμους, τέθηκε υπό έλεγχο τις πρώτες πρωινές ώρες, ενώ στην περιοχή έσπευσαν ο Δήμαρχος, ο Αντιδήμαρχος κ. Δοίδης, ο κ. Κοπανέσδρος και δημοτικοί σύμβουλοι της Αντισυμπολίτευσης, οι οποίοι εντωμεταξύ συμμετείχαν στη Γενική Συνέλευση της ΑΝΕΚ. Κύριε Δήμαρχε, έχουμε νεότερα για την φωτιά που πήρε εδώ σε αυτή την περιοχή? Τα νεότερα είναι αυτά που βλέπω εγώ και βλέπετε κι εσείς. Υπάρχει καμία ανησυχία για το υπόλοιπο το βράδυ? Γιατί τώρα είναι 3,5 ώρα το βράδυ, τα μεσάνυχτα μάλλον. Διακρίνεται να υπάρχει κάποια ανησυχία? Βλέποντας το μέτωπο της φωτιάς, είναι απόλυτα ελεγχόμενο. Είναι εδώ ο διοικητής του στρατού, είναι αρκετά οχήματα. Θέλω να ευχαριστήσω τους ιδιώτες που έχουν διαθέσει τα οχήματά τους, όλο τον κόσμο που βρίσκεται εδώ αυτή την ώρα. Θεωρώ ότι είναι απόλυτα ελεγχόμενη η φωτιά. Το ζητούμενο είναι πώς ξεκίνησε και μάλιστα την ώρα που ήμασταν σε μια κορυφαία διαδικασία όπως ήταν η συνέλευση της ΑΝΕΚ. Είναι ένα θέμα το οποίο εγώ βάζω ερωτηματικά. Ωραία. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε.